Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 4 Φεβρουαρίου του 2023. Πέρασαν οι οδυνηρές μέρες, αποχαιρετήσαμε τα Αιτόπουλα. Θεωρώ ότι με εξαίρεση ορισμένες απειροελάχιστες περιπτώσεις, ότι ο ελληνικός λαός, ανεξαρτήτως κόμματος, ιδεολογίας και όλα αυτά που είπαμε, τίμησε τη μνήμη αυτών των δύο παιδιών. Πιστεύω ότι ο χαμός τους έγινε αιτία να κάνουμε και έναν στοχασμό για την κατάσταση που επικρατεί, για την απειλή που υπάρχει από την γειτονική μας χώρα, και θέλω να πιστεύω ότι ο κάθε ένας Έλληνας και Ελληνίδα, με βάση το αξιακό σύστημα που υπηρετεί, ότι έχει προσανατολιστεί σε αυτή την κατεύθυνση. Θα έλεγα ότι είτε η πατριδοκαπηλεία ορισμένων, είτε και ορισμένα άλλα λόγια από την άλλη πλευρά δεν χρειάζονται. Και θέλω να πιστεύω ότι η συντριπτική πλειονότητα των Ελλήνων θα τους απομονώσει αυτούς. Τέτοια ζητήματα ενώνουν τον κόσμο, δεν τον χωρίζουν. Τέλος πάντων, ταξίδεψαν στους ουρανούς, εκεί που ανήκαν πάντα αυτά τα παιδιά. Είδα ότι ο διοικητής της Μοίρας την επόμενη της κηδείας του Ρούτσικα πέταξε πρώτος αυτός με το φάντομ, για να δείξει στους άνδρες της Μοίρας του ότι εδώ είμαστε, τιμώντας και τη μνήμη τους θα συνεχίσουμε να υπηρετούμε αυτό που υπηρετούσαν και τα δύο Αιτόπουλα που έφυγαν. Αυτά να μπούμε τώρα στα θέματά μας. Τι να κάνουμε, συνεχίζουμε. Λοιπόν, Ουκρανία. Έγινε η σύνοδος κορυφής της Ουκρανίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ουκρανία. Είπα χθες ότι η Ουκρανία απαιτούσε να γίνει μέλος εντός του 2023. Λάθος, να επανορθώσω. Να αρχίσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις εντός του 2023. Δεν ξέρω τελικά αν θα γίνει αυτό αποδεκτό. Πάντως υπάρχει, από όσα διαβάζω από τις Βρυξέλλες, υπάρχουν διχογνωμίες στις Βρυξέλλες για το κατά πόσο μπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, χωρίς να διαλυθεί κι άλλο, γιατί και αυτή έχει σημάδια διάλυσης, μπορεί να αντέξει τώρα μια ταχεία είσοδο της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χωρίς προηγουμένως αυτό το κράτος καταρχάς να τελειώσει ο πόλεμος και μετά να κάνει τις μεταρρυθμίσεις που πρέπει, ούτως ώστε να είναι μια ομαλή η μετάβαση της Ουκρανίας στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που έχω πει από το 2014 ότι ο σωστός δρόμος ήταν αυτός, να γίνει η Ουκρανία μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι του ΝΑΤΟ. Και έτσι πιστεύω ότι αυτό θα ήταν και μια ισορροπημένη κίνηση. Εν πάση περιπτώσει, για κάποιους που λένε ότι η Ευρώπη, επειδή είπα ότι η Ευρώπη διασφαλίζει τα ανθρώπινα δικαιώματα, ή κάποιος έγραψε ότι δεν είναι έτσι, δεν λέω ότι είναι όλα άριστα, αλλά εν πάση περιπτώσει θεωρώ στο θέμα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων ότι η Ευρώπη είναι πολύ ψηλά, οι χώρες της Ευρώπης και η Ευρώπη ως θεσμός, σχεδόν από όλες τις χώρες του κόσμου, χωρίς να σημαίνει ότι δεν υπάρχουν προβλήματα, έτσι. Τώρα, όσον αυτό το πολιτικό μέρος, όσον αφορά τα επιχειρησιακά, ήδη η Πολωνία εκπαιδεύει Ουκρανούς, πληρώματα του Ουκρανικού στρατού για τα Leopard, τα 14 Leopard που θα παραδώσει στα Ουκρανικά τεθωρακισμένα. Επίσης νομίζω ότι κάτι τέτοιο έχει ήδη αρχίσει και στην Γερμανία και για τα Marder, αλλά τώρα και για τα Leopard. Η Γερμανία αποφάσισε πέραν το Leopard 2 να δώσει και Leopard 1 που είχε, το εργοστάσιο νομίζω είχε, αν δεν κάνω λάθος, 60 Leopard 1. Οπότε αποφάσισε να δώσει και αυτά. Τα Leopard 1 είναι η προηγούμενη γενιά αρμάτων με πυροβόλο 105 χιλιοστών. Τα Leopard 2 έχουν 120 χιλιοστών. Δεν είναι όμως μόνο το πυροβόλο, είναι και μια σειρά από άλλα συστήματα. Το Leopard 2, ιδιαίτερα οι τελευταίες του εκδόσεις, είναι απολύτως αυτοματοποιημένο, ψηφιοποιημένο, έχει άλλες επιδόσεις. Εν πάση περιπτώσει, θωράκιση θέλουν οι άνθρωποι να δημιουργήσουν επιλαρχίες αρμάτων, τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, έστω και με 105 χιλιοστών, μπορεί να είναι χρήσιμα για να τα ζητούν εναγωνίως. Επίσης γίνονται έντονες διεργασίες και συζητήσεις για να παραδοθούν βλήματα μέχρι 150 χιλιόμετρων, βελληνικούς μέχρι 150 χιλιόμετρων, βλήματα ακριβίας στον Ουκρανικό στρατό. Να σημειώσουμε ότι
αυτά τα HIMARS έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στις νίκες που κατήγαγε ο Ουκρανικός στρατός το προηγούμενο εξάμηνο, καθοριστικό ρόλο. Εκείνα, αν δεν κάνω λάθος, είχαν βελληνικές 50-60 χιλιόμετρα, αν δεν κάνω λάθος. Τώρα λοιπόν πάμε για μέχρι 150 χιλιόμετρα, για πλήγματα στα μετώπισθεν του αντιπάλου. Δεν είναι μόνο οι ανθρώπινες απώλειες που είχαν προκαλέσει εκείνα τα πλήγματα με τα βλήματα εκείνα, χτύπησαν αποθήκες πυρομαχικών, αποθήκες καυσίμων και δημιούργησαν ένα αρκετά σοβαρό πρόβλημα ανεφοδιασμού και επάρκειας πυρομαχικών στις ρωσικές ενόπλες δυνάμεις και στο ρωσικό πυροβολικό. Θα δούμε λοιπόν τώρα, όπως ξέρετε υπάρχουν εκατοντάδες δορυφόροι, βλέπουν τα πάντα και από εκεί και μετά μεταδίδουν αυτές τις πληροφορίες στις πλατφόρμες, γιατί για πλατφόρμες πλέον πρόκειται, και αυτές κατευθύνουν τα βλήματα ακριβώς εκεί που έχει δείξει ο δορυφόρος. Αυτό είναι μια νέα διάσταση στον πόλεμο και εάν τελικώς εξοπλιστούν το ουκρανικό πυροβολικό βασικά με τέτοια βλήματα, θα προκαλέσουν σοβαρά προβλήματα στις ρωσικές δυνάμεις που δρούν στο έδαφος της Ουκρανίας, στην Ανατολική Ουκρανία. Κατά τα άλλα υπάρχουν, είναι περίπου κατά τα 3/4 έχει περικυκλωθεί το Μπαχμούτ. Επιμένουν οι Ουκρανικές δυνάμεις, αντιστέκονται ηρωικά στο Μπαχμούτ. Φαίνεται όμως ότι είναι δύσκολο να συνεχίσουν να αντιστέκονται, θα συνεχίσουν να αντιστέκονται, είναι δύσκολο όμως να ανατραπεί η κατάσταση, δηλαδή να γίνει αντεπίθεση και να αποθήσουν τους Ρώσους. Άρα εκεί θα έχουμε μια πολύ νεκρή πολιορκία του Μπαχμούτ, που επιμένει ο Ζελένσκι να το κρατάει, γιατί αν πέσει το Μπαχμούτ μετά έρχεται η σειρά του Σιβέρσκ. Είναι μια πόλη βόρεια από το Μπαχμούτ και αν πέσει και το Σιβέρσκ μετά έρχεται η σειρά του Σλοβιάνσκ και του Κραματόρσκ. Μου λένε ότι στο Σλοβιάνσκ και στο Κραματόρσκ υπάρχουν τεράστια αποθέματα πετρελαίου, κυρίως φυσικού αερίου. Γι' αυτό βρέθηκε, λένε, ο γιος του Μπάιντεν εκεί, για αυτά τα κοιτάσματα. Δηλαδή βάζουν σε αυτόν τον πόλεμο πέραν της εθνικής και την οικονομική ενεργειακή διάσταση. Δεν το γνωρίζω, αλλά το είπε ένας άνθρωπος που ξέρει την Ουκρανία και απλά σας το αναφέρω. Αν μπορεί κάποιος να αξιοποιήσει την πληροφορία για να δει αν είναι σωστή ή όχι, δεν το δίνω πάντως σαν διασταυρωμένη πληροφορία. Αυτά λοιπόν σε σχέση με την κατάσταση στην Ουκρανία. Πάντως να πω ότι υπάρχουν διχογνωμίες στη Δύση για το πού θα πρέπει να πάει ο πόλεμος, θα είναι το μεθεπόμενο θέμα. Πάντως να δούμε πώς αντιδρά η Ρωσία σε όλη αυτή την κατάσταση. Και ξεκινάμε, Λοιπόν, ξεκινάμε με το Μετβέντεφ. Το έχουμε πει ότι ο Μετβέντεφ είναι ο άνθρωπος, ο κακός ας πούμε, ο Πούτιν ως πρόεδρος μιλάει αργιά και πού. Αυτός ο οποίος απαντά συνήθως στις κινήσεις της Δύσης είναι ο Μετβέντεφ, άνθρωπος που χρημάτισε και πρωθυπουργός και πρόεδρος της Ομοσπονδίας της Ρωσίας. Όπως μεταδίδει λοιπόν το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, ο πρώην πρόεδρος της Ρωσίας Δημήτρη Μετβέντεφ δήλωσε, μισό λεπτό λίγο, 8 και 40, ναι. Λοιπόν, ο πρώην πρόεδρος της Ρωσίας Δημήτρη Μετβέντεφ δήλωσε ότι ο εφοδιασμός της Ουκρανίας με περισσότερα και πιο τεχνολογικά εξελιγμένα οπλικά συστήματα θα προκαλέσει μόνο περισσότερους βομβαρδισμούς αντιπίνων από τη Ρωσία υπό το εύρος του ρωσικού πυρηνικού δόγματος. Πάλι η απειλή για χρήση τακτικών πυρηνικών όπλων. Είπε συγκεκριμένα επιλέξει: όλη η Ουκρανία που παραμένει υπό τον έλεγχο του Κιέβου θα καεί. Αυτά τα λόγια χρησιμοποίησε ο Μετβέντεφ σε μια γραπτή συνέντευξή του προς τη δημοσιογράφο Ναντάνα Φρίντριξον. Η δημοσιογράφος ρώτησε τον Μετβέντεφ, ο οποίος τώρα είναι αντιπρόεδρος του Συμβουλίου Ασφαλείας της Ρωσίας και έχει εξελιχθεί σε έναν από τους Ρώσους αξιωματούχους που εκφράζει τις πιο επιθετικές πολεμικές βλέψεις κατά τη Δύση από τότε που ξεκίνησε η εισβολή μέχρι τώρα στην Ουκρανία.
Λέει λοιπόν, ρώτησε η δημοσιογράφος τον Μετβέντεφ αν η χρήση οπλικών συστημάτων μακράς ακτίνας δράσης, δηλαδή μεγάλου βεληνικούς, από τους Ουκρανούς, είναι ενδεχόμενο να οδηγήσει τη Ρωσία σε διαπραγματεύσεις με το Κίεβο. Ρωτάει δηλαδή η δημοσιογράφος, εάν δεχτείτε πίεση, αν δηλαδή σας χτυπήσουν στα μετώπισθεν και εξουδετερώσουν και τις εφεδρίες και τα πυρομαχικά σας, τα καύσιμά σας, και δεχτείτε αυτή την πίεση, θα καθίσετε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων? Το αποτέλεσμα θα είναι ακριβώς αντίθετο, απάντησε ο Μετβέντεφ, σε σχόλια τα οποία δημοσίευσε η Φρίντριξον στο προφίλ της στην υπηρεσία ανταλλαγής αμέσων μηνυμάτων Telegram. Μόνο κάποιοι τρελοί από αυτούς που υπάρχουν, και είναι αρκετοί, τόσο στο Λευκό Οίκο όσο και στο Καπιτόλιο, μπορούν να ισχυριστούν κάτι τέτοιο. Το Αμερικανικό Πεντάγωνο ανακοίνωσε την Παρασκευή ότι ένας νέος πύραυλος που θα διπλασιάσει την ακτίνα δράσης των βομβαρδισμών που πραγματοποιεί μέχρι τώρα η Ουκρανία έχει συμπεριληφθεί σε ένα πακέτο αμερικανικής στρατιωτικής βοήθειας οικονομικής αξίας 2,175 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Άρα, όπως είπα πριν από λίγο, οι συζητήσεις στους κόλπους της Δύσης για παροχή μεγαλύτερου βελληνικούς οπλικών συστημάτων πυράβλων πιθανόν να έχουν καταλήξει. Και βλέπουμε την απάντηση. Θα δούμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, γιατί σας είπα ότι υπάρχουν στη Δύση και στις ΗΠΑ. Χθες είδαμε το σχέδιο του Biden που διαχειρός CIA δόθηκε και στην Ουκρανία και στη Ρωσία. Είδαμε ότι υπάρχουν δύο τάσεις, και μάλιστα δύο τάσεις και τις έχει καθορισμένες. Το State Department και το Πεντάγωνο λέει να συνεχίσουμε τον εξοπλισμό μέχρι να καταβάλουμε τη Ρωσία. Ο Biden και το Σύμβολο Ασφάλειας λένε να μην συνεχιστεί ο πόλεμος, γιατί υπάρχουν ζημιές, όπως λέει και το Rand Corporation. Τώρα να δούμε τι λέει η γερμανική Welt, η εφημερίδα, σημαντική εφημερίδα. Τίτλος, προσέξτε, γιατί είναι σχεδόν αδύνατο να κερδίσει η Ουκρανία. Όσο πικρό κι αν είναι, η νίκη της Ουκρανίας γίνεται κάθε μέρα και λιγότερο πιθανή, σχολιάζει η εφημερίδα Welt. Ο στρατός του Κιέβου ξεμένει από άνδρες και υλικό, ο εχθρός προσαρμόζεται καλύτερα και έχει στη διάθεσή του τεράστιες προμήθειες. Δεν είναι περίεργο που οι δυτικοί διπλωμάτες μιλούν τώρα όλο και περισσότερο για κατάπαυση του πυρός. Στις αρχές του έτους, η Ουκρανία σκορπούσε αισιοδοξία στον τρομερό πόλεμο που έχει επιβληθεί στη χώρα από τη ρωσική επιθετικότητα εδώ και σχεδόν ένα χρόνο. Αυτή η χρονιά, δήλωσε ο επικεφαλής της στρατιωτικής υπηρεσίας πληροφοριών Κύριλλο Μπουντάναφ, θα φέρει χαρά και νίκη. Αλλά πόσο ρεαλιστική είναι μια ουκρανική νίκη? Είναι σχεδόν αδύνατο η Ουκρανία να βγει νικήτρια από αυτόν τον πόλεμο. Σύμφωνα με τον ορισμό του Ουκρανού Προέδρου Βολοντιμίρ Ζελένσκι, νίκη σημαίνει την ανακατάληψη όλων των κατεχομένων εδαφών συμπεριλαμβανομένης της Κριμαίας. Αλλά αυτό είναι αδύνατο από την σημερινή οπτική γωνία και υπό τις δεδομένες συνθήκες με τις οποίες εννοείται κυρίως η έλλειψη υποστήριξης από τη Δύση. Η Ρωσία κατέχει σήμερα περίπου το 18% του ουκρανικού εδάφους. Το ποσοστό αυτό είναι πιθανό να αυξηθεί παρά να μειωθεί στο μέλλον. Δυστυχώς. Ποιοι είναι οι λόγοι της προβλέψιμης επιτυχίας της Ρωσίας? Πρώτον, στις συζητήσεις των τελευταίων εβδομάδων κατέστη τελικά σαφές ότι η ΗΠΑ, η Γερμανία και άλλοι σύμμαχοι του ΝΑΤΟ φοβούνται περισσότερο την εξάπλωση του πολέμου στο έδαφος του ΝΑΤΟ παρά την απειλή για τη δυτική ασφάλεια από τις εδαφικές κατακτήσεις της Ρωσίας στην Ουκρανία. Η λογική των δυτικών υπευθύνων λήψης αποφάσεων είναι η εξής. Όσο πιο ετοιμοπόλεμες, φωνικές και ακριβείς γίνονται οι παραδόσεις όπλων, τόσο μεγαλύτερος είναι ο κίνδυνος ενός δευτερογενούς αποτελέσματος. Η Δύση πάσχει από ένα είδος αυτοαποτροπής και ως εκ τούτου υποστηρίζει την Ουκρανία μόνο με τέτοιο τρόπο ώστε να μην χρειαστεί να συνδικολογήσει αμέσως, αλλά κάποια στιγμή να συνδικολογήσει. Δεύτερον, η Ρωσία είχε καταστρέψει μέχρι στιγμής το 60 έως 70% των κρίσιμων υποδομών στην Ουκρανία. Δεν είναι προβλέψιμο όταν το Κίεβο θα παραλάβει επαρκή συστήματα αεράμινας όπως τα Iris-T, NASAMS και Patriots από τη Δύση για να σταματήσει το ρωσικό όργιο καταστροφής.
Αντιθέτως, οι πενιχρές παραδόσεις από τη Δύση μέχρι στιγμής αποτελούν μια εξουσιοδότηση για τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις, οι οποίες, σύμφωνα με τον αρχηγό του Νορβηγικού Γενικού Επιτελείου Έρικ Κριστόφερσεν, εξακολουθούν επίσης να διαθέτουν τεράστια πλωστάσια πυράβλων και μη επανδρομένων αεροσκαφών. Όμως η Ουκρανία θα είναι όλο και λιγότερο σε θέση να επισκευάσει τις κατεστραμμένες υποδομές, τα υλικά γι' αυτό λιγοστεύουν και θα πρέπει να προμηθεύονται από τη Ρωσία. Χωρίς επαρκή ενέργεια, ωστόσο, θα είναι όλο και πιο δύσκολο να τροφοδοτηθεί ο πληθυσμός. Επιπλέον, η Ουκρανική αμυντική βιομηχανία χρειάζεται επιγόντως ηλεκτρική ενέργεια. Τρίτον, ο ρωσικός στρατός προσπαθεί να αντιμετωπίσει τα δυτικά όπλα ακριβίας με μαζικότητα και μπορεί να αντλήσει επαρκείς πόρους για να το κάνει. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα στον τομέα των αρμάτων μάχης. Σύμφωνα με την δεξαμενή σκέψης International Institute for Strategic Studies με έδρα το Λονδίνο, η Ρωσία θα έχει σύντομα στη διάθεσή της περισσότερα από 4.000 άρματα μάχης έτοιμα για να τα αναπτύξει, μια συντριπτική μάζα που όχι μόνο αποτελεί μεγάλο κίνδυνο για τα δυτικά άρματα μάχης Leopard, αλλά θέτει τη Ρωσία σε θέση να περάσει στην επίθεση ανα πάσα στιγμή. Τέταρτον, η Ουκρανία ξεμένει από στρατιώτες όσο διαρκεί ο πόλεμος. Βρίσκεται ήδη, ανάλογα με το πώς βλέπει κανείς, τουλάχιστον στο 8ο κύμα κινητοποίησης, επιστράτευσης δηλαδή, με άνδρες άνω των 60 ετών να στέλνονται πλέον στο μέτωπο. Η Ρωσία, από την άλλη πλευρά, θα καλέσει σύντομα άλλες 200.000 άνδρες και φέρεται ότι θα μπορούσαν να ακολουθήσουν έως και 500.000 στρατιώτες το καλοκαίρι. Η Μόσχα έχει δυναμικό κινητοποίησης περίπου 30 εκατομμυρίων ανθρώπων. Και ποια είναι η τρέχουσα κατάσταση στο θέατρο του πολέμου? Ενώ η Δύση, καλά παρατηρημένη στο πρόσωπο του καγκελάριου Όλαφ Σόλτς, σπαρταρά συνεχώς και διστάσει να τηρήσει τη δική της υπόσχεση να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για την Ουκρανία, το Κίεβο χάνει χρόνο για να βγει επιτέλους από τον πόλεμο θέσεων και να περάσει την αντεπίθεση. Τα ρωσικά στρατεύματα χρησιμοποιούν αυτό το διάστημα για να σκάψουν, να δημιουργήσουν ναρκοπαίδεια, να επεκτείνουν τις θέσεις τους, να φέρουν νέες ευθετικές δυνάμεις και νέο πολεμικό υλικό, ώστε να είναι καλύτερα εξοπλισμένα για επίθεση εναντίον των Ουκρανών, αλλά και για άμυνα την Άνοιξη, σε περίπτωση που επιτεθούν οι Ουκρανοί. Με τις υποσχεθήσεις παραδόσεις αρμάτων μάχης, η Ουκρανία είχε ζητήσει 300 και λαμβάνει μόνο περίπου 130 άρματα. Η Ουκρανία πιθανόν να μην είναι σε θέση να εξαπολύσει επιτυχείς αντεπιθέσεις στην Κρεμίνα και κυρίως στη Ζαπορίζια για να αποκόψει τον ανεφοδιασμό των ρωσικών στρατευμάτων στην Κριμαία. Το έχουμε πει ότι ο κύριος αντικειμενικός σκοπός της Ουκρανίας με τις αντιπιθέσεις δεν θα είναι στον Ντομπάς, θα είναι στη Ζαπορίζια για να βγει στην Αζωφική θάλασσα, στη Μεότιδα λίμνη και να κόψει στα δύο το μέτωπο και να αποκλείσει την Κριμαία. Αυτό ισχύει ακόμα περισσότερο επειδή για μια επιτυχή επίθεση με τάγκς προς την Κριμαία η Ουκρανία θα χρειαζόταν επίσης πυράβλους μικρού βεληνικούς με μεγαλύτερο βεληνικές, ATACMS, περισσότερα τεθρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού, 100 υποσχέθηκαν, 500 με 600 ζήτησε το Κίεβο, περισσότερα συστήματα πυροβολικού, 70 υποσχέθηκαν, 500 ζήτησε και μαχητικά αεροσκάφη, 0 υποσχέθηκαν, 180 F-16 ζητήθηκαν. Το Κίεβο δεν έχει πλέον χρόνο και η Δύση παρακολουθεί. Υπό το φόβο μήπως περάσουν τις κόκκινες γραμμές που έχει θέσει ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν, η Ευρώπη και η ΗΠΑ δεν κάνουν επίσης τίποτα για να διακόψουν τις ρωσικές δορυφορικές επικοινωνίες, κάτι που θα μείωνε σημαντικά τις επιθετικές δυνατότητες της Μόσχας. Η διεθνής κοινότητα κάνει πολλά για να στηρίξει την Ουκρανία, αλλά εξακολουθεί να είναι πιο λίγα για να μπορέσει το Κίεβο να διεκδικήσει την νόμιμη αξίωσή του για εδαφική ακεραιότητα. Μπορεί κανείς να υποψιαστεί μόνο υπολογισμό πίσω από αυτό, ότι κάτι κρύβει, ότι η Δύση δεν το κάνει γιατί κάτι υπολογίζει, κάτι φοβάται. Όποιος συνομιλεί με δυτικούς διπλωμάτες ακούει όλο και πιο συχνά για φόβο κλιμάκωσης, ανησυχία για πολεμική κόπωση στις δημοκρατικές κοινωνίες και ελπίδες για γρήγορη κατάπαυση του πυρός. Και είναι ακριβώς αυτή η γρήγορη κατάπαυση του πυρός στην οποία καταλήγει τώρα η δέσμευση της Δύσης, σιωπηρά φυσικά. Το αποτέλεσμα θα είναι μια ακροτηριασμένη Ουκρανία. Πέμπτον και τελευταίον.
Η Ρωσία είναι πιθανό να βγει από αυτόν τον πόλεμο όχι μόνο ως στρατιωτικός νικητής με εδαφικά κέρδη, για τους λόγους που προαναφέρθηκαν, αλλά και ως πολιτικός νικητής. Σύμφωνα με το Ινστιτούτο Διεθνών Οικονομικών Μελετών της Βιέννης, η οικονομική ανάκαμψη της Ουκρανίας θα είναι σημαντικά πιο δύσκολη από ό,τι προβλέπει το Εθνικό Συμβούλιο για την Ανασυγκρότηση της Ουκρανίας. Η ένταξη στο ΝΑΤΟ είναι πιθανόν να αποκλειστεί για το ορατό μέλλον μετά την κατάπαυση του πυρός ή τις ειρηνικές διαπραγματεύσεις, ενώ η ένταξη της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα διαρκέσει, στην καλύτερη περίπτωση, πολύ περισσότερο χρόνο από ό,τι απαιτεί σήμερα το Κίεβο. Εδώ δεν έχω να κάνω σχόλιο, σας αφήνω να σχολιάσετε εσείς. Απλά σήμερα είχα συζήτηση με έναν άνθρωπο που παρατηρεί τα γεγονότα και μου είπε μήπως εξέφρασε την αμφιβολία ότι αυτός ο πόλεμος είναι αυτό που βλέπουμε. Θεωρεί ότι υπάρχει κάτι άλλο. Τον ρώτησα τι εννοείς και μου είπε, για παράδειγμα λέει, γιατί η Ρωσία που έχει τις δυνατότητες δεν καταρρίπτει ορισμένους δορυφόρους, γιατί χωρίς τους δορυφόρους η Ουκρανία και όσοι βρίσκονται πίσω τους δεν θα μπορούσαν να τις προκαλέσουν αυτές τις ζημιές. Εδώ βλέπω λοιπόν πάλι στη ΒΕΛ ότι θα μπορούσε η Δύση να κόψει τις δορυφορικές επικοινωνίες. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο, ή με παρεμβολές ή και να ρίξουν και μερικούς δορυφόρους. Το σκέφτηκα, αυτό σήμερα έγινε το πρωί αυτή η συζήτηση, το σκέφτηκα και θεώρησα ότι σκόπιμα ούτε η μία πλευρά ούτε η άλλη, Αμερικανοί και Ρωσία, δεν θέλουν να μεταφέρουν τον πόλεμο στο διάστημα. Γιατί? Διότι αν μεταφερθεί ο πόλεμος στο διάστημα και με δεδομένο ότι η λειτουργία ολόκληρων στρατών, κοινωνιών της οικονομίας στηρίζεται και στις δορυφορικές επικοινωνίες, χωρίς αυτές πιθανόν να πάμε σε ένα παγκόσμιο χάος. Απλά το ανέφερα αυτό, δεν το ξέρω το θέμα, έκανα μερικές σκέψεις και θεώρησα καλό να το αναφέρω, μια που το λέει μέσα και η ΒΕΛ στο άρθρο που διαβάσαμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας τώρα. Το επόμενο θέμα είναι η Κύπρος. Ξέρετε, έχουμε εκλογές στην Κύπρο. Εύχομαι να γίνει το καλύτερο. Είπαμε δεν παίρνουμε μέρος ούτε στην Ελλάδα ούτε στην Κύπρο υπέρ του ενός ή του άλλου. Είναι γνωστό, το έχουμε πει εδώ, ότι είμαι κατά της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Είμαι υπέρ της συνεννόησης Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων για ένα ενιαίο κράτος, όλοι να επιστρέψουν στις περιουσίες τους χωρίς εξωτερικές δυνάμεις και νταβατζίδες, να μπορέσει να είναι η Κυπριακή Δημοκρατία ένα κανονικό κράτος. Ούτε διζωνικές δικοινοτικές που έχουν το σπόρο του ρατσισμού μέσα και του απαρτχάιντ, ούτε ομοσπονδίες περίεργες, ούτε σχέδια ΑΝΑΝ, ούτε συνομοσπονδίες, ούτε φυσικά προσάρτηση κατεχομένων ή ανεξάρτητο κράτος. Οι τρεις που διεκδικούν με αξιώσεις, αν και ο Χριστοδουλίδης κάτι πήγε να πει για τη διζωνική δικοινοτική ότι δεν, αυτός που έχει την πιο καθαρή θέση για τη διζωνική δεν, και άλλοι, αλλά βασικά ο Κολοκασίδης είναι αυτός που, εν πάση περιπτώσει, δεν ανακατευόμαστε, ας ψηφίσουν οι ψηφοφόροι της Κυπριακής Δημοκρατίας ελεύθερα, το καλύτερο για την Κύπρο ευχόμαστε. Απλά να δούμε τι λέει στο άρθρο γνώμης ο Φιλελεύθερος για τον κίνδυνο της αναγνώρισης του ψευδοκράτους, γιατί είπαμε ότι υπάρχουν πληροφορίες και τώρα βλέπω και άλλα δημοσιεύματα ότι υπάρχει κίνδυνος δημοψηφίσματος στα κατεχόμενα και μετά προσάρτησή τους στην Τουρκία. Θα έχει κόστος διπλωματικό για την Τουρκία αυτό, δεν ξέρω αν θέλει κάτι τέτοιο τώρα η Τουρκία που είναι σδριμωγμένη στη Δύση. Υπαρκτός ο κίνδυνος αναγνώρισης των κατεχομένων. Η κατοχική Τουρκία την τελευταία περίοδο αναπτύσσει πρωτοβουλίες για την αναβάθμιση του ψευδοκράτους με στόχο την αναγνώρισή του. Είναι αυτός ο τουρκικός στόχος εφικτός? Σήμερα δεν είναι, καθώς μια τέτοια εξέλιξη θα δημιουργήσει σοβαρές αναταράξεις διεθνώς. Θα ανοίξει εμπολή στον ασκό του αιώλου, θα δημιουργηθεί προηγούμενο. Αλλά τούτο δεν σημαίνει πως δεν μπορεί να γίνει. Ως εκ τούτου, οφείλουμε να παρακολουθούμε συνεχώς τις εξελίξεις, να είμαστε ως ελληνισμός συνεχώς στην πρίζα. Έτσι λέει τη λέξη αυτή. Δεν πρέπει να θεωρείται τυχαίο το γεγονός ότι ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, προσφωνώντας τον περασμένο Σεπτέμβριο τη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών, προέβη σε έκκληση για αναγνώριση του ψευδοκράτους. Προσέξτε, μέσα στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, όπου υπάρχουν τα ψηφίσματα του ΟΗΕ, του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, που μιλούν για αποχώρηση στρατευμάτων
για να διάλυση του ψευδοκράτους, πήγε εκεί που γράφεται το διεθνές δίκαιο να πει νομιμοποιήστε την παρανομία που συνεχίζουμε να κάνουμε. Αυτό είναι το θράσος των Τούρκων. Επέλεξε το βήμα του Διεθνούς Οργανισμού για να ζητήσει από τα κράτη-μέλη να παραβιάσουν αποφάσεις του ΟΗΕ. Να ζητήσει την αναγνώριση μιας αποσχιστικής οντότητας που έχει καταδικαστεί επανειλημμένα με αποφάσεις ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, που οι αποφάσεις και τα ψηφίσματα αποτελούν μέρος του διεθνούς δικαίου του Συμβουλίου Ασφαλείας. Παράγει δίκαιο. Είναι σαφές πως για την Άγκυρα το θέμα της αναγνώρισης του ψευδοκράτους είναι ψηλά στις προτεραιότητες. Είναι ξεκάθαρο πως πρόκειται για κρατική πολιτική της κατοχικής δύναμης. Τούτο συνάγεται από τις αποφάσεις του πανίσχυρου Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας, αλλά προκύπτει και από τις δημόσιες τοποθετήσεις Τούρκων αξιωματούχων. Περαιτέρω αυτό φαίνεται και από τις κινήσεις και ενέργειες οι οποίες γίνονται σε πολλά επίπεδα και σε πολλά πεδία. Παρακολουθήσαμε τη συμμετοχή του κατοχικού καθεστώτος στον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών και την κινητικότητα που αναπτύσσεται την τελευταία περίοδο στον Οργανισμό Ισλαμικής Συνεργασίας. Όπως έγινε γνωστό, επίκειται σύνοδος του ανατέρου οργανισμού σε διάφορα επίπεδα και σε αυτές θα παραστούν εκπρόσωποι του ψευδοκράτους. Δεν χρειάζεται να αναφέρουμε πως πρόκειται για μια άκρως αρνητική εξέλιξη, η απόφαση του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών να δεχθεί το ψευδοκράτος όχι ως κράτος αλλά ως οντότητα. Δεν χρειάζεται να σημειώσουμε πως και τα όσα διαδραματίζονται στον Οργανισμό Ισλαμικής Συνεργασίας είναι άκρως ανησυχητικά. Προφανώς δεν επίκειται αναγνώριση του ψευδοκράτους άμεσα, αλλά γίνονται βήματα τα οποία κανείς δεν μπορεί να υποβαθμίσει. Χρειάζεται η Λευκωσία να βρίσκεται συνεχώς σε εγρήγορση, καθώς είναι προφανές πως η κατοχική δύναμη βαθμιδών χτίζει, προωθεί τους στόχους της. Άλλωστε έχουμε παρακολουθήσει επισκέψεις ξένων αξιωματούχων στα κατεχόμενα, αλλά και προσκλήσεις, οι οποίες απευθύνονται από φιλικές στην Άγκυρα κυβερνήσεις προς αξιωματούχους του παράνομου κατοχικού καθεστώτος. Εάν όλα αυτά δεν είναι ανησυχητικά, τότε τι είναι? Θέλουμε να πιστεύουμε ότι η Κυπριακή Δημοκρατία, το Υπουργείο Εξωτερικών, θα ενεργοποιήσει δυνάμεις και θα αξιοποιήσει κάθε εργαλείο που διαθέτει, για παράδειγμα την Ευρωπαϊκή Ένωση, για να αποτρέψει τους τουρκικούς σχεδιασμούς. Εδώ βλέπω ότι ο φιλελεύθερος αποφεύγει να αναφερθεί στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Γιατί το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών δεν πρέπει να κινητοποιηθεί? Έχετε ακούσει εσείς να είναι στην ατζέντα μας, με εξαίρεση ορισμένες φορές κάποιες αναφορές, συνεχώς το θέμα του Κυπριακού? Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Ένα από τα πιο περίεργα πράγματα είναι αυτό το μπαλόνι που το είδαμε πάνω από την πολιτεία Μοντάνα, βρίσκεται βορειοδυτικά, εκεί προς τα σύνορα με τον Καναδά. Ένα τεράστιο μπαλόνι, σαν ήλιος ή σαν φεγγάρι ολόγεμο μοιάζει, κινεζικό. Μάλιστα λέγεται ότι κινείται με προγραμματισμό, δεν είναι χειριζόμενο από την Κίνα, με έξυπνη δηλαδή νοημοσύνη, πώς το λένε, με τεχνητή νοημοσύνη. Οι Κινέζοι λένε δύο πράγματα, γιατί δημιουργήθηκε τεράστιο πρόβλημα, θα δούμε μετά. Οι Κινέζοι λένε ότι πρόκειται για ένα σύστημα που το έχουν μέσα, ένα αερόστατο στην ουσία, το οποίο μελετά τα μετεωρολογικά δεδομένα. Οι Αμερικανοί λένε, το οποίο μάλιστα λέει ατυχώς έφυγε από τον έλεγχό μας και πήγε πάνω από τον εναέριο χώρο της Αμερικής. Πριν πάει στον εναέριο χώρο της Αμερικής ήταν πόσες μέρες πάνω από τον εναέριο χώρο του Καναδά. Δεν ξέρω, δεν είδα κάποια αντίδραση από τον Καναδά. Τώρα που μπήκε πάνω από την πολιτεία της Μοντάνα, εκεί είχαμε το μεγάλο πρόβλημα. Λέει λοιπόν δύο πράγματα. Δεν είναι κατασκοπικό, είναι μετεωρολογικός σταθμός υπτάμενος, και δεύτερον ότι έγινε ατυχώς, έφυγε από τον έλεγχό μας και βρίσκεται εκεί. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής διάβασα ότι είναι με το κουμπί στο χέρι ο Biden να δώσει εντολή να το καταρρίψουν.
Και όλα αυτά γίνονται λίγες μέρες πριν την επίσκεψη του Biden στο Πεκίνο και μια μέρα, δύο πριν την επίσκεψη προγραμματισμένη του Blinken στο Πεκίνο. Προφανώς θα πήγαινε στο Πεκίνο για να προετοιμάσει την ατζέντα, να διαβουλευτεί με τους Κινέζους για την ατζέντα της επίσκεψης Biden. Βλέπουμε όμως εξαιτίας αυτής της κρίσης που προέκυψε ότι ο Blinken ακύρωσε μεν το ταξίδι του στο Πεκίνο, πλην όμως άφησε τους διάβλους ανοιχτούς για επικοινωνία με τους Κινέζους. Είδαμε και μία ανακοίνωση από τον ΟΗΕ που είπε ότι παραβιάζει το διεθνές δίκαιο και κάλεσε σε τις δύο πλευρές να διατηρήσουν την ψυχραιμία τους. Οι ΗΠΑ πάντως δεν καταρρίπτουν το υπτάμενο αντικείμενο και αυτές περιορίζονται στο να πούν ότι παραβιάζεται το διεθνές δίκαιο με την υπέρπτυση αυτού του μπαλονιού πάνω από τις ΗΠΑ. Είναι ένα θέμα λοιπόν που ναι, προκάλεσε ένταση, θα έλεγα είναι και πρωτοφανές, γιατί δεν είναι αεροπλάνο, δεν είναι μη επανδρωμένο αεροσκάφος, είναι ένα αερόστατο στην ουσία. Τώρα, εάν συλλέγει πληροφορίες, είδα μάλιστα κάποιους χάρτες αμερικανικούς που έδειχνε που είναι οι αεροπορικές βάσεις, μήπως κατοπτεύει αυτές τις αεροπορικές βάσεις. Επίσης υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε ποια είναι τα πλεονεκτήματα αυτού του μπαλονιού σε σχέση με τους κατασκοπευτικούς δορυφόρους. Εν πάση περιπτώσει, επειδή είναι ένα πρωτόγνωρο θέμα και επειδή οι σχέσεις Αμερικής-Κίνας είναι πλέον το κύριο ζητούμενο για όλη την ανθρωπότητα, σας θυμίζω τι είπε στη χθεσινή εκπομπή, τι είπε ο διοικητής της Αμερικανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, της CIA, μιλώντας στο Πανεπιστήμιο Georgetown. Είπε ότι ο ανταγωνισμός μας με την Κίνα είναι σε όλα τα επίπεδα. Στο οικονομικό, το πολιτικό, το πολιτισμικό, το ιδεολογικό, το ενεργειακό και το στρατιωτικό. Και μάλιστα ένας ανταγωνισμός ο οποίος είναι πιο έντονος σε σχέση με αυτόν που είχαν οι ΗΠΑ με τη Σοβιετική Ένωση. Άρα η απειλή είναι μεγαλύτερη. Σε μια τέτοια στιγμή λοιπόν, και ενώ αναμενόταν η επίσκεψη πρώτα του Blinken και μετά του κυρίου Biden στο Πεκίνο, ήρθε αυτό το επεισόδιο. Να δούμε πώς θα καταλήξει. Να ξαναθυμίσουμε πάντως ότι στην ίδια ομιλία του ο κύριος Μπέρνς, ο διοικητής της CIA στο Georgetown, είπε ότι με βάση πληροφορίες που έχουμε, δεν το έκρυψε ο άνθρωπος, το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας της Κίνας έχει δώσει οδηγία, εντολή στις ένοπλες δυνάμεις να προετοιμαστούν για εισβολή στην Ταϊβάν, η οποία είναι δυνατόν να συμβεί μέχρι το 2027. Είπε, δεν λέω ότι θα συμβεί, αλλά τέτοιες οδηγίες έχουν δοθεί. Είναι τεράστιο το ζήτημα λοιπόν. Θεωρώ ότι πρέπει να στρέψουμε τα βλέμματά μας σε αυτή την πλευρά, να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Τι να πούμε τώρα. Έχετε ακούσει το όνομα Γκότσε Ντέλτσεφ. Γκότσε Ντέλτσεφ ονόμαζαν και το Άνω Νευροκόπη. Το Κάτω Νευροκόπη είναι η πατρίδα του αείμνηστου πλέον σμηναγού Ευστάθιου Τσιτλακίδη, που τον θάψαμε χθες στο χωριό Γρανίτης της Δράμας. Είναι το χωριό Γρανίτης, το οποίο βρίσκεται στον Αφιένα. Εκεί είναι το φαλακρό όρος της μετάβασης από τη Δράμα στο υψίπεδο του Κάτω Νευροκοπίου. Κάποια στιγμή το είχα ως διοικητής υπό την ευθύνη μου το υψίπεδο του Κάτω Νευροκοπίου. Το έχω επισκεφθεί άπειρες φορές, ήμουνα συνεχώς εκεί όταν υπηρετούσα στις Σέρρες. Εν πάση περιπτώσει, στον Αφιένα λοιπόν βρίσκεται το χωριό Γρανίτης, αλλά ανήκει στον Δήμο Νευροκοπίου. Το Κάτω Νευροκόπη βρίσκεται στην ελληνική επικράτεια, το Άνω Νευροκόπη έχει μείνει στη βουλγαρική επικράτεια. Αυτό ονομάστηκε Γκότσε Ντέλτσεφ για ένα διάστημα. Τώρα νομίζω πάλι Νευροκόπη το λένε. Γιατί, ποιος ήταν ο Γκότσε Ντέλτσεφ? Ο Γκότσε Ντέλτσεφ ήταν ένας Βούλγαρος, προσέξτε, ο οποίος γεννήθηκε στο Κιλκής. Σημειωτώνω ότι στο νομό Κιλκής υπήρχαν αρκετά χωριά με βουλγαρικό πληθυσμό μέχρι το 1919, τη συνθήκη του Νεϊγή, που έγινε ανταλλαγή των πληθυσμών και αναχώρησαν εθελουσίως όλοι. Από το νομό Κιλκής έφυγαν όλοι, πιθανότατα
λόγω του Γκότσε Ντέλτσεφ. Γιατί από γειτονικούς νομούς κάποιοι άνθρωποι που μιλούσαν βουλγαρικά παρέμειναν. Γιατί είπαν, εμείς θεωρούμε τον εαυτό μας Έλληνα. Από το Κιλκής έφυγαν όλοι. Δεν υπάρχει σλαβόφωνο χωριό στο νομό Κιλκής, με εξαίρεση κάποια χωριά εκεί στη Γουμαίνισσα. Αλλά βασικά ο νομός Κιλκής δεν έχει. Ο Γκότσε Ντέλτσεφ λοιπόν ήταν μια προσωπικότητα ιστορική για τους Βούλγαρους, προσέξτε, ο οποίος ήταν από τους ιδρυτές, ηγετική φυσιογνωμία, γεννήθηκε, επαναλαμβάνω, στις 4 Φεβρουαρίου του 1872 και πέθανε στις Καριές Σερών στις 4 Μαΐου του 1903, στη διάρκεια δηλαδή του Μακεδονικού πολέμου, του Μακεδονικού αγώνα. Υπήρχε σημαντικό επαναστατικό πρόσωπο της τουρκοκρατούμενης Μακεδονίας και Θράκης, Βούλγαρος επαναστάτης που πολέμησε εναντίον των Τούρκων στη Μακεδονία και τη Θράκη. Ήταν ένας από τους ηγέτες της γνωστής σήμερα ως Εσωτερική Μακεδονική Επαναστατική Οργάνωση, ΕΜΕΟ, μιας παραστρατιωτικής οργάνωσης που δρούσε στα ευρωπαϊκά εδάφη της Αυτοκρατορίας στο τέλος του 19ου και τις αρχές του 20ου αιώνα. Η οργάνωση, στην οποία υπήρξε ιδρυτικός τέλεχος, ονομαζόταν αρχικά, προσέξτε, Βουλγαρική Μακεδονο-Αδριανοπουλίτικη Επαναστατική Επιτροπή και αργότερα μετονομάστηκε σε Μυστική Μακεδονο-Αδριανοπουλίτικη Επαναστατική Οργάνωση. Λοιπόν, ακούστε, αυτή η οργάνωση, Βούλγαρος ήταν ο άνθρωπος, το έλεγε, όλοι τον γνώριζαν ως Βούλγαρο. Και η αναφορά σε Μακεδονο-Αδριανοπουλίτικη είχε γεωγραφικά χαρακτηριστικά. Γιατί σε αυτές τις περιοχές οι Βούλγαροι θεωρούσαν ότι κατοικούσαν βουλγαρικοί πληθυσμοί. Και δεν είπε γενικώς όπως ο Ρήγας Φεραίος να απελευθερώσουμε όλους τους υπόδουλους. Όχι. Τους Βουλγάρους, έπαιζε το παιχνίδι του άνθρωπος. Εν πάση περιπτώσει, όταν σκοτώθηκε ο Ντέλτσεφ, έγινε ήρωας για τους Βουλγάρους και είπαμε, προσέξτε λίγο την ιστορία του και στη συνέχεια θα σας πάω σε κάτι πολύ σημαντικό. Έπειτα από τη λήξη του Δεύτερου Βαλκανικού Πολέμου του 1913, οι περισσότεροι Βούλγαροι κάτοικοι της πόλης του Κιλκής, μαζί με την οικογένεια Ντέλτσεφ, έφυγαν κατά την εθελοντική αλλαγή των πληθυσμών στη Βουλγαρία. Η εθελοντική έγινε με τη συνθήκη του Νεηγή του 1919. Η συνθήκη του Νεηγή ήταν η συνθήκη ειρήνης μεταξύ των νικητών του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και της Βουλγαρίας που ήταν ηττημένη. Τάθηκε αρχικά στις Καριές, αλλά αργότερα κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όταν η Βουλγαρία είχε προσωρινά τον έλεγχο της περιοχής, τα λείψανα του Ντέλτσεφ μεταφέρθηκαν στη Σόφια, όπου παρέμειναν μέχρι τα μέσα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Εδώ είναι το ενδιαφέρον. Στη διάρκεια της κατοχής, η περιοχή κατελήφθηκε πάλι από τους Βουλγάρους και ο τάφος του Γκότσε Ντέλτσεφ στις Καριές αποκαταστάθηκε. Μετά το 1944, η πολιτική της Βουλγαρίας σε σχέση με το μακεδονικό ζήτημα άλλαξε, ενώ μέχρι τότε έλεγε είναι βουλγαρική υπόθεση, άλλαξε στο πλαίσιο του νέου κομμουνιστικού καθεστώτος της Βουλγαρίας, η οποία είχε δεσμευτεί προς την κομμουνιστική διεθνή για στήριξη της πολιτικής ανάπτυξης μιας ξεχωριστής εθνικής σλαβομακεδονικής συνείδησης. Αρχικά ο Ντέλτσεφ ανακηρύχθηκε από τον Λάζαρο Κολισεύσκι, κομμουνιστή ηγέτη της νεοσύστατης τότε Σοσιαλιστικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας, ως ένας Βούλγαρος χωρίς σημαντικό ρόλο στους απελευθερωτικούς αγώνες. Στις 10 Οκτωβρίου του 1946, έπειτα από την πίεση της Μόσχας, τα λείψανα του Ντέλτσεφ μεταφέρθηκαν στα Σκόπια και τοποθετήθηκαν σε μαρμάρινη σαρκοφάγο στο προαύλιο της Εκκλησίας της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος, όπου παραμένουν μέχρι σήμερα. Το 1948 η Βουλγαρία επέστρεψε σταδιακά στην προηγούμενη άποψη, ότι οι Σλαβομακεδόνες είναι εθνικά Βούλγαροι. Δηλαδή εκεί οι κομμουνιστές παρέσυναν λίγο τους Βούλγαρους για να δεχθούν ξεχωριστή μακεδονική εθνική, αλλά σιγά σιγά οι Βούλγαροι ξαναγύρισαν στην αρχική τους θέση. Δεν υπάρχουν Μακεδόνες, Βούλγαροι είναι οι άνθρωποι. Προσέξτε, οι δικοί μας ακόμα εκεί είναι. Ως συνήθως είναι αυτό που λέμε, νωρίς κοιμόμαστε και αργά ξυπνάμε. Νωρίς κοιμόμαστε και αργά ξυπνάμε, όπως έλεγε η συγχωρεμένη μάνα μου. Λοιπόν, το 1948 λοιπόν η Βουλγαρία επέστρεψε σταδιακά στην προηγούμενη άποψη ότι οι Σλαβομακεδόνες είναι εθνικά Βούλγαροι. Δεν υπάρχει δηλαδή ούτε γλώσσα μακεδονική, ούτε ταυτότητα μακεδονική. Η Σοσιαλιστική Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Ιουγκοσλαβίας, με
Αναφορές στον Ντέλτσεφ ως ηρωική προσωπικότητα, προσπάθησε να καλλιεργήσει την εθνική συνείδηση στους κατοίκους της νότιας περιοχής αυτής της επαρχίας, ανακηρύσσοντάς τον στον εθνικό ήρωα και Σλαβομακεδόνα αυτονομιστή. Ψέμα! Στα σχολικά εγχειρίδια και σε αρκετά ιστορικά βιβλία στη σύγχρονη Βόρεια Μακεδονία, στα Σκόπια δηλαδή, υπάρχουν αναφορές για βουλγαρική εμπλοκή στο θάνατό του, δηλαδή τον σκότωσαν οι Βούλγαροι. Προσέξτε τώρα, σήμερα ήταν η επέτειος στο θάνατό του. Και είχαμε, ας πούμε, κάποιο είδος επεισόδια μεταξύ των Σκοπιανών και των Βουλγάρων. Οι Βούλγαροι ζήτησαν να μεταβούν επίσημη αντιπροσωπεία και να καταθέσουν στο στεφάνι, και διαβάζω τώρα άλλη έκπληξη. Το βουλγαρικό ραδιόφωνο έχει σελίδα στα ελληνικά και με ωραία ελληνικά γράφουν μάλιστα. Και αναρωτιέμαι, εμείς έχουμε σελίδα στα βουλγάρικα ή στα σκοπιανά? Για να λέμε τις απόψεις μας, δεν να κάνουμε προπαγάνδα. Να έχουν οι άνθρωποι να διαβάζουν, λέει, τι γίνεται στην Ελλάδα. Ας διαβάσουμε τι λένε οι Έλληνες στα βουλγάρικα. Έχουμε? Άμα ξέρει κανένας, ας μου πει. Γιατί έχω δει κάποιους τύπους οι οποίοι μόνο χρήματα παίρνουν, υποτίθεται ότι κάνουν βαλκανική πολιτική. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν τι λένε. Καταρχάς, από ό,τι διάβασα στο βουλγαρικό ραδιόφωνο, στη σελίδα του στα ελληνικά, λέει ότι τους άφησαν 4 ώρες, λέει, τους Βουλγάρους, για να οριμάσουν, έτσι, στα σύνορα, και μετά τους άφησαν. Λέει, η Βουλγαρία και τα Σκόπια, και θα πω τις λέξεις που χρησιμοποιεί. Η Βουλγαρία και η Βόρεια Μακεδονία γιορτάζουν με εξαιρετικά μέτρα ασφάλειας την 151η επέτειο από τη γέννηση του Γκότσε Ντέλτσεφ. Συγγνώμη. Λάθος. Ιδεολόγου των αγώνων για την απελευθέρωση της Μακεδονίας και της Ανατολικής Θράκης υπό Οθωμανική κυριαρχία. Έχει ενισχυθεί της Μακεδονίας υπό τη γεωγραφική έννοια. Έχει ενισχυθεί, λέει ο Βούλγαρος, έτσι, προσέξτε. Έχει ενισχυθεί η αστυνομική παρουσία γύρω από την εκκλησία στα Σκόπια, όπου φυλάσσονται την αλήψανα του Βούλγαρου επαναστάτη, με σκοπό να αποτραπούν συμπλοκές μεταξύ Μακεδόνων και Βουλγάρων. Λέει, ο βουλγαρικό λέει Μακεδόνων, έτσι. Σύμφωνα με τον υπηρεσιακό Υπουργό Εσωτερικών Ιβάν Ντεμερτζίεφ, 100-150 Βούλγαροι πολίτες περίπου αναμένεται να φτάσουν στα Σκόπια. Υπάρχουν στοιχεία για παρεμπόδιση της εισόδου Βουλγάρων πολιτών στη χώρα. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι συστηματική, σχολίασε ο Υπουργός, ο οποίος είναι μέρος της βουλγαρικής αντιπροσωπείας. Ο ίδιος συμπλήρωσε ότι έχει εκπονηθεί απαγορευτική λίστα με ονόματα συμπατριωτών μας, αλλά δεν είναι μεγάλη. Οι Σκοπιανοί δηλαδή, κάποιους λένε κόκκινο, δεν περνάς. Στον εορτασμό θα παρευρεθούν ο πρόεδρος των Σκοπιανών Στέβο Πεντάροφσκι και ο πρωθυπουργός της Βόρειας Μακεδονίας Ντίμηταρ Κοβάτσευσκι. Ελπίζω πολύ ότι την επόμενη φορά θα καταθέσουμε μαζί λουλούδια στον τάφο του Γκότσε Ντέλτσεφ, σχολίασε ο Βούλγαρος Υπουργός Εσωτερικών. Ο ίδιος είπε επίσης ότι πρότεινε αυτό να συμβεί σήμερα, αλλά δεν συνάντησε κατανόηση από την άλλη πλευρά. Αυτό ήταν η ανταπόκριση η πρωινή. Το μεσημέρι είπε 4 ώρες άφησαν να περιμένουν τους Βουλγάρους στα σύνορα. Λοιπόν, αυτά για να δούμε ότι συνεχίζεται η ιστορία. Κρατήστε ότι οι Βούλγαροι παρασύρθηκαν και αυτοί από την κομμουνιστική διεθνή, αλλά το 1948-49 ξαναγύρισαν στην εθνική τους θέση. Δεν υπάρχουν Μακεδόνες, δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα, την οποία τη διατηρούν μέχρι σήμερα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, ο Τζο Μπόλτον έχει δώσει μια συνέντευξη στην τηλεόραση του Sky, την οποία την έχουμε απομαγνητοφωνημένη. Έχει ενδιαφέρον να την ακούσουμε. Δεν λέω ότι η θέση του Τζο Μπόλτον είναι η θέση των ΗΠΑ. Όχι. Ο άνθρωπος έχει τη δική του θέση, έχει πίσω του και μια ομάδα διανοουμένων που εκφράζονται με αυτόν τον τρόπο. Το γεγονός όμως ότι διατέλεσε και εκπρόσωπος τον είπα στον ΟΗΕ, αν δεν κάνω λάθος, αλλά σίγουρα και σύμβολος ασφάλειας στο Λευκό Οίκο, μας επιτρέπει να πούμε ότι έχει βαρύτητα η άποψή του. Κύριε Πρέσβη, ο πρόεδρος Ερντογάν κατέστησε σαφές ότι θα εμποδίσει την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Σε ένα από τα άρθρα σας υποστηρίζετε ότι η συμμαχία θα πρέπει να αφαιρέσει την ιδιότητα του μέλους από την Άγκυρα στο τετράγωνο, εξεντάζοντας την αποβολή της. Πιστεύετε ότι η Τουρκία αποσταθεροποιεί τη συμμαχία? Απάντηση. Πιστεύω ότι η Τουρκία υπό τον πρόεδρο Ερντογάν σίγουρα αποσταθεροποιεί τη συμμαχία. Και υπάρχει μια μακρά λίστα με κινήσεις που έχει κάνει η κυβέρνηση Ερντογάν, ξεκινώντας κατά την άποψή μου
με την αγορά του ρωσικού συστήματος αεράμινας S-400. Οι S-400 εξουδετερώνουν τα άλλα συστήματα αεράμινας του ΝΑΤΟ. Αδρανοποιούν την ικανότητα των F-35 να είναι αόρατα, μέρος του οποίου είχαμε στην πραγματικότητα συμφωνήσει ότι θα κατασκευάσει η Τουρκία του αεροσκάφους. Τώρα αυτό δεν ισχύει. Αλλά όταν προσθέτει σε αυτές τις καταστάσεις το απαράδεκτο μπλοκάρισμα της αίτησης ένταξης της Σουηδίας και την παρεμπόδιση της αίτησης της Φινλανδίας και το συνδυάζεις με τις προσπάθειες του Ερντογάν να αποτρέψει τη λαϊκή ψήφο στην Τουρκία ώστε να γίνει με ελεύθερο και δίκαιο τρόπο οι εκλογές, νομίζω ότι όλο αυτό καταδεικνύει μια συμπεριφορά που δεν συνάδει με το να είσαι σύμμαχος του ΝΑΤΟ. Τώρα συγγνώμη, το ΝΑΤΟ δέχτηκε στρατιωτική δικτατορία στην Ελλάδα, δέχτηκε στρατιωτική δικτατορία σκληρή στην Τουρκία και τώρα τους πειράζει, εντάξει τώρα και λίγο να μην είμαστε και τόσο υποκριτές, δεν μας συμφέρει, πέστε και... Εάν ο Ερντογάν προσπαθήσει να ανοθεύσει τις εκλογές, τότε νομίζω ότι πρέπει να εξετάσουμε την απομάκρυνση της Τουρκίας ή τουλάχιστον την αναστολή της ιδιότητας μέλος. Απλά ένα μέλος του ΝΑΤΟ δεν μπορεί να συμπεριφέρεται έτσι. Υπάρχει τέτοιο άρθρο στην ιδρυτική συνθήκη του ΝΑΤΟ που προβλέπει την απομάκρυνση μέλους? Ακούγονται τέτοιες φωνές μεταξύ των κρατών μελών. Ποιος μπορεί να πάρει την πρωτοβουλία να ενεργοποιήσει ένα τέτοιο άρθρο? Νομίζω ότι οι ΗΠΑ της Αμερικής θα μπορούσαν να αναλάβουν τέτοια πρωτοβουλία. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη διάταξη στο καταστατικό. Όμως, σύμφωνα με το υπάρχον δόγμα του διεθνούς δικαίου, είναι εφικτό να αποβληθεί ή να ανασταλεί η ιδιότητα του μέλους της Τουρκίας. Προσέξτε εδώ τι άλλο λέει. Λέει κάτι πολύ προχωρημένο. Υπάρχει και ένας άλλος τρόπος για να γίνει, ο οποίος είναι να διαλυθεί η συμμαχία και μετά να ξαναδημιουργηθεί μετά από 1 δευτερόλεπτο, με όλα τα μέλη της εκτός της Τουρκίας. Μαγικό, έτσι. Ερώτηση. Η αμφισβήτηση της εθνικής κυριαρχίας της Ελλάδας είναι θεμελιώδης στόχος της Άγκυρας, απειλώντας ακόμη και με εισβολή στα νησιά του Αιγαίου. Είναι οι αντιδράσεις των μελών του ΝΑΤΟ αντίστοιχες αυτών των απειλών? Εδώ σε θέλω καβούρα. Αυτή είναι δυστυχώς μια συμπεριφορά που έχουμε δει στο παρελθόν από την Τουρκία. Είναι πολύ χειρότερα, πιστεύω, υπό τον Ερντογάν από ό,τι ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι τα μέλη του ΝΑΤΟ έχουν διαφωνίες μεταξύ τους σε κάποια θέματα, αλλά είναι ασυνεπές με το να είσαι σωστό μέλος της συμμαχίας και να απειλείς άλλα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ. Εδώ, εντάξει, μας κάνει και μια ζεμπεκιά τώρα κάτι τρίπλες, δεν είναι έτσι κύριε Μπόλτον, πες πεντακάθαρα. Είναι απαράδεκτο η Τουρκία να απειλεί ένα άλλο κράτος μέλος του ΝΑΤΟ. Τι είναι αυτά τώρα τα... Θα έπρεπε η κυβέρνηση Biden να εγκρίνει την πώληση μαχητικών αεροσκαφών F-16 στην Τουρκία εάν η Άγκυρα δώσει το πράσινο φως για ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ? Είναι ερώτηση. Απάντηση. Νομίζω ότι αυτό που πρέπει να κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να αναβάλουμε οποιασδήποτε σημαντικές αποφάσεις για θέματα όπως η πώληση των F-16 για μετά τις τουρκικές εκλογές το Μάιο. Πιστεύω ότι εν μέρει ο Ερντογάν παίζει πολιτικά παιχνίδια με το φονταμενταλιστικό στοιχείο στην Τουρκία, βάζοντας την Σουηδία απέναντι. Εκτιμώ ότι είναι μέρος της γενικής του αντικουρδικής εκστρατείας. Επομένως, βλέπω ότι αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να αποφύγουμε να δώσουμε στον Ερντογάν ή σε οποιονδήποτε από τους Τούρκους υποψηφίους τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν το ζήτημα του ΝΑΤΟ προς δικός τους όφελος. Ερώτηση. Η Τουρκία, όπως είπατε νωρίτερα, εκβιάζει τη Σουηδία και τη Φινλανδία, απειλεί να εισβάλλει στην Ελλάδα, αυτό έκανε ότι δεν το άκουσε μάλλον, αγοράζει ρωσικό στρατιωτικό εξοπλισμό και αρνείται να επιβάλλει κυρώσεις στη Ρωσία. Υπάρχει κόκκινη γραμμή σε όλες αυτές τις προκλήσεις? Δηλαδή, τι άλλο πρέπει να κάνει η Τουρκία για να... Απάντηση. Όταν τα προσθέτουμε όλα αυτά μαζί, αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχουν πολλοί λόγοι για να αποβληθεί η Τουρκία αυτή τη στιγμή. Κάντε το ρε. Κάντε το. Αλλά επειδή κατά την κρίση το πραγματικό πρόβλημα δεν είναι ο λαός της Τουρκίας, το πραγματικό πρόβλημα είναι ο Ερντογάν και οι νεοοθωμανικές του φιλοδοξίες. Θέλει να αναγεννήσει την Τουρκία όπως ήταν πριν από το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και τη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η Τουρκία είναι ένα σημαντικό μέρος της συμμαχίας του ΝΑΤΟ και ήλπιζα ότι θα μπορούσαμε να επιστρέψουμε σε αυτό, όπως ήταν παλιά δηλαδή. Αλλά δεν το βλέπω εφικτό αν ο Ερντογάν οθεύσει τις εκλογές και νικήσει ξανά. Πάλι εδώ ψιλοξεφεύγει, ενώ λέει πρέπει να τη διώξουμε τώρα, αλλά είναι σημαντικό μέλος. Αν νικήσει ξανά, τότε θα ενταθούν τα προβλήματα, θα δούμε. Τελευταία ερώτηση. Ο Υπουργός Εσωτερικών Σοϊλού είπε πριν από λίγο ότι
Όλοι οι Αμερικανοί πρέσβεις που υπηρετούν στην Τουρκία βοηθούν την οργάνωση στρατιωτικού πραξικοπήματος κατά του Ερντογάν. Πώς το σχολιάζετε? Αυτό είναι γελίο και δείχνει, νομίζω, το πόσο απελπισμένος είναι ο Ερντογάν. Είναι πολύ ανήσυχος, δεδομένου του τι συνέβη στις δημοτικές εκλογές του 2019 και στην Κωνσταντινούπολη και στην Άγκυρα και στη Σμύρνη και σε άλλες πόλεις της Τουρκίας, όπου το κόμμα του ιτήθηκε. Νομίζω ότι ανησυχεί πως μπορεί να γίνει ξανά το ίδιο. Γι' αυτό ανησυχώ ότι θα προσπαθήσει να υφαρπάξει τις εκλογές και αυτό πρέπει να αποτραπεί. Πώς θα το αποτρέψεις? Αν έχει και τη Ρωσία να τον βοηθήσει, πώς θα αποτρέψεις? Πιστεύω ότι η Τουρκία υπό τον πρόεδρο Ερντογάν σίγουρα αποστεθεροποιεί τη συμμαχία. Υπάρχει μια μακρά λίστα με κινήσεις που έχει κάνει η κυβέρνηση Ερντογάν, ξεκινώντας κατά την άποψή μου με την αγορά του ρωσικού συστήματος S-400. Τώρα, λέει ξανά κάτω ότι αν ο Ερντογάν προσπαθήσει να νοθεύσει τις εκλογές, τότε νομίζω ότι πρέπει να εξετάσουμε την απομάκρυνση της Τουρκίας ή τουλάχιστον την αναστολή της ιδιότητάς τους. Απλά ένα μέλος του ΝΑΤΟ δεν πρέπει να συμπεριφέρεται έτσι. Αυτά λέει ο κύριος Μπόλτον. Είναι απόψεις που πλέον κυκλοφορούν στις ΗΠΑ και δεν ξέρω αν θα κυκλοφορούν μετά τις εκλογές στην Τουρκία. Αυτά θα τα αξιολογήσουν οι αρμόδιοι. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι ένα άρθρο της Wall Street Journal. Να μην το διαβάσουμε όλο τώρα. Τι να πούμε όμως? Να πούμε ότι για άλλη μια φορά οι Αμερικανοί ανακαλύπτουν τον τροχό. Ότι η Τουρκία κρατάει ζωντανή την αμυντική βιομηχανία της Ρωσίας. Συγγνώμη τώρα, δεν έχουμε καβαλήσει κανένα καλάμι. Καταρχάς τώρα, εκτός θέματος, έχω πει στο παρελθόν ότι ο κάθε άνθρωπος γεννιέται με ένα καλάμι, το έχει δίπλα του. Άλλοι το καβαλάνε, άλλοι φλερτάρουν με αυτό και άλλοι δεν το καβαλάνε ποτέ. Εμείς ούτε το καβαλήσαμε, ούτε φλερτάρουμε με αυτό. Το έχουμε δίπλα εκεί και κάθεται. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, δεν έχουμε καβαλήσει κανένα καλάμι, ούτε φλερτάρουμε. Ειλικρινά πηγαίνετε στις πρώτες μέρες της εισβολής των Ρώσων. Τις πρώτες, πρώτη, δεύτερη, τρίτη και δείτε τις εκπομπές. Να δείτε τι είπαμε. Ότι η Τουρκία, ό,τι έκανε με το Ιράν, θα κάνει ακριβώς τα ίδια με την Ρωσία. Και πρωτού πάρει αποφάσεις. Θα δουλέψει όλη τη Δύση, θα μας κοροϊδέψει όλους, θα κοροϊδέψει τους Αμερικανούς, όλους. Και ότι θα είναι στην ουσία ο διάβλος παράκαμψης των κυρώσεων. Τώρα λοιπόν πέρασε ένας χρόνος και η Wall Street Journal τι ανακαλύπτει? Αυτό που είπαμε την πρώτη μέρα. Καλά τώρα, μήπως και δουλευόμαστε τελικά? Τέλος πάντων, δεν θα διαβάσω το άρθρο, μόνο θα σας πω μερικά στοιχεία. Λοιπόν, η κυβέρνηση Ερντογάν έχει παίξει και στις δύο πλευρές του Ρωσο-Ουκρανικού πολέμου, πουλώντας όπλα στον Ουκρανικό στρατό, πούλησαν κύριε Μητσοτάκη όπλα, δεν δώρισαν όπλα 300 εκατομμυρίων ευρώ, όπως γράφτηκε από ξένους ότι έκανε η Ελλάδα. Οι ξένοι ό,τι δίνουν στην Ουκρανία επίσημα το ανακοινώνουν, καταρχάς το συζητάνε μεταξύ τους, παίρνουν και εισηγήσεις από τους αξιωματικούς και λένε παιδιά αυτά μας περισσεύουν, δώστε τα. Εδώ υπάρχει καμιά εισήγηση ή δίνουμε? Και τι δίνουμε, γιατί δεν το αναφέρετε, γιατί δεν δηλώνει η ελληνική κυβέρνηση, γιατί κρύβεται την αλήθεια από τον ελληνικό λαό? Πέστε το, δεν έχετε θάρρος? Εν πάση περιπτώσει η Τουρκία δεν έδωσε, πούλησε, οικονόμησε από τον πόλεμο, έτσι. Προσέξτε. Πούλησε λέει όπλα στον Ουκρανικό στρατό και ταυτόχρονα διατήρησε τους οικονομικούς δεσμούς με τη Ρωσία. Τουρκικές εταιρείες πραγματοποίησαν το περασμένο έτος εξαγωγές αξίας δεκάδων εκατομμυρίων δολαρίων που αφορούσαν μηχανήματα, ηλεκτρικές συσκευές, ανταλλακτικά και άλλα είδη, τα οποία η Ρωσία χρειάζεται για το στρατό της, σύμφωνα με έρευνα που δείχνει το πώς τροφοδοτεί η Μόσχα την πολεμική της προσπάθεια παρά τις διεθνείς κυρώσεις που της έχουν επιβληθεί. Σύμφωνα με τα εν λόγω στοιχεία, τουλάχιστον 13 τουρκικές εταιρείες εξήγαγαν προϊόντα συνολικής αξίας 18,5 εκατομμυρίων δολαρίων, όπως πλαστικά υλικά και οχήματα, σε τουλάχιστον 10 ρωσικές εταιρείες, τις οποίες έχουν επιβληθεί κυρώσεις από τη ΣΥΠΑ για το ρόλο τους στη ρωσική επίθεση στην Ουκρανία.
τουρκικές εταιρείες πραγματοποίησαν το λιγότερο 3 μεταφορές αγαθών που είχαν κατασκευαστεί στη ΣΥΠΑ, όπως δείχνουν τα δεδομένα που εξέτασε η Wall Street Journal. Δηλαδή παίρνοντας από τους Αμερικανούς που βάζουν και Ρώσες, τα παίρνουν οι Τούρκοι για τον εαυτό και μετά τα δίνουν στους Ρώσους. Ωραία πράγματα. Εταιρείες από την Τουρκία έστειλαν επίσης αμερικανικής κατασκευής ανελκυστήρες, ηλεκτρικές γεννήτριες και άλλα προϊόντα στη Ρωσία από το Μάρτιο έως τον Οκτώβριο του 2022, παραβιάζοντας τους αμερικανικούς περιορισμούς στις εξαγωγές που έχουν ως στόχο να διακόψουν την πρόσβαση της Μόσχας σε κρίσιμη σημασία στρατιωτικό εξοπλισμό σύμφωνα με τα ίδια στοιχεία. Λοιπόν, αυτά, εντάξει, είναι μεγάλο το άρθρο, διπλό παιχνίδι της Άγκυρας, δεν έχουμε χρόνο, φεύγει, απλά για άλλη μια φορά φαίνεται ότι κάποιοι πιθανόν να μας δουλεύουν. Πάμε ένα σοβαρό θέμα τώρα. Ακούστε. Μετρά 52 ημέρες ο καθολικός αποκλεισμός του Ναγκόρνο Καραμπάχ από το Αζερβαϊτζάν. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι μια ανακοίνωση της Επιτροπής Αλληλεγγύης. Λοιπόν, προσέξτε λίγο. Του Αρτσάχ. Από τη 12η Δεκεμβρίου του 2022 το Αζερβαϊτζάν έχει επιβάλει καθολικό αποκλεισμό στη μοναδική δίωδο που συνδέει τον Ναγκόρνο Καραμπάχ με τη Δημοκρατία της Αρμενίας. Το αποτέλεσμα αυτής της πολιορκίας έχει ως αποτέλεσμα τον πλήρη αποκλεισμό 120.000 αυτόχθονων Αρμενίων της περιοχής, προκαλώντας μια τρομερή ανθρωπιστική κρίση. Τα τρόφιμα, τα φάρμακα και άλλες ζωτικής σημασίας προμήθειες εξαρθνούνται σύντομα. Έχει ήδη θεσπιστεί πρόγραμμα ελεγχόμενης σύντησης με κουπόνια, ενώ βασικά ήδη εκλείπουν παντελώς. Να τονίσουμε πως πριν τον αποκλεισμό του Αζερβαϊτζάν, πάνω από 400 τόνοι βασικών προμηθειών μεταφέρονταν καθημερινά με φορτηγά από την Αρμενία στο Αρτσάχ. Συγχρόνως, το Αζερβαϊτζάν μπλοκάρει και σαμποτάρει κατά διαστήματα την παροχή φυσικού αερίου και ηλεκτρικής ενέργειας από την Αρμενία στο Αρτσάχ. Χωρίς αξιόπιστα μέσα για θέρμανση, σε συνθήκες σκληρού χειμώνα, τα εκπαιδευτικά ιδρύματα στο Αρτσάχ έχουν ήδη πάυσει τη λειτουργία τους. Ο αποκλεισμός του διαδρόμου του Λατσίν στην πραγματικότητα συνιστά πολιορκία ολόκληρου του Ναγκόρνο Καραμπάχ με τους 120.000 κατοίκους του. Επίσης, εξαιτίας του αποκλεισμού, κοινότητες του Ναγκόρνο Καραμπάχ όπως η Λισαγκόρ, Μέτς, Σεν, Χιν Σεν και Εχτσαγόρ έχουν βρεθεί σε πλήρη απομόνωση από την πρωτεύουσα του Ναγκόρνο Καραμπάχ, Στεπανακέρτ και το υπόλοιπο Αρτσάχ. Ακόμη και ο αεροπορικός διάδρομος μεταξύ Αρμενίας και Αρτσάχ είναι κλειστός, καθώς το Αζερβαϊτζάν έχει απειλήσει να καταρρύψει κάθε πτήση που επιχειρεί να προσγειωθεί στο Αρτσάχ με ελικόπτερα. Η Διεθνής Επιτροπή του Ερυθρού Σταυρού είναι η μόνη ανθρωπιστική οργάνωση που επιτρέπεται να μεταφέρει μέσω του διαδρόμου του Λατσίν κάποιους βαριά αρρώστους ασθενείς, ανάμεσά τους και παιδιά, για θεραπεία στην Αρμενία. Το Αζερβαϊτζάν ισχυρίζεται ότι ο δρόμος μέσω του διαδρόμου Λατσίν είναι αποκλεισμένος από αζέρους περιβαλλοντικούς ακτιβιστές που διαμαρτύρονται για βιομηχανικές επιχειρήσεις στο Αρτσάχ, υποστηρίζοντας ψευδώς ότι οι ακτιβιστές είναι ανεξάρτητοι και δεν κατευθύνονται από την κυβέρνηση του Μπακού, ενώ τα γεγονότα αποδεικνύουν τη συνεχή παρουσία ανθρώπων από το Αζερβαϊτζάν συνοδεία στρατιωτών. Να τονίσουμε ότι η Freedom House έχει αξιολογήσει το Αζερβαϊτζάν ως μη ελεύθερο με μη ελάχιστο χώρο για ανεξάρτητη έκφραση ή ακτιβισμό, ενώ οι μη εγκεκριμένες συνελεύσεις μπορούν να επιφέρουν σκληρή αστυνομική απάντηση και πρόστιμα στους συμμετέχοντες. Άρα αυτά που λένε για ακτιβιστές είναι ανοησίες. Ως εκ τούτου, η πολιορκία του Αρτσάχ είναι μια υβριδική πολεμική τακτική του Αζερβαϊτζάν που σκοπεύει να απομονώσει και να τρομοκρατήσει τους Αρμένιους στο Αρτσάχ και τελικά να τους αναγκάσει να φύγουν. Ένας κλασικός ορισμός της εθνοκάθαρσης. Ο πρόεδρος του Αζερβαϊτζάν, Ελχάμ Αλίεφ, έχει δηλώσει συχνά δημόσια τις προθέσεις του να καθαρίσει το Αρτσάχ από τους αυτόχθονες Αρμένιους. Κυβερνήσεις και θεσμοί σε όλο τον κόσμο δεν έχουν ξεγελαστεί από την θεατρικότητα των κινήσεων του Αζερβαϊτζάν και έχουν καλέσει τον Μπακού να τερματίσει τον αποκλεισμό του διαδρόμου του Λατσίν. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με ψήφισμά του δήλωσε ότι η ασφάλεια του λαού του Αρτσάχ είναι πρωταρχικής σημασίας και είναι δυνατή μόνο με την ελεύθερη κυκλοφορία ανθρώπων και εμπορευμάτων κατά μήκος του διαδρόμου του Λατσίν και με την παρουσία μιας αξιόπιστης ειρηνευτικής αποστολής. Το Ηνωμένο Βασίλειο, η Γαλλία, η ΗΠΑ, η Σουηδία, η Ελλάδα ή από την αρμοστία του ΟΗΕ για τα ανθρώπινα δικαιώματα, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και αναρρύθμιτοι άλλοι κάλεσαν το Αζερβαϊτζάν να τερματίσει την πολιορκία του Αρτσάχ. Το Αζερβαϊτζάν παραβιάζει ξεκάθαρα την τριμερή συμφωνία κατάπαυσης του πυρός της 9ης Νοεμβρίου του 2020,
δηλαδή την υποχρέωσή του να εγγυηθεί την ασφαλή μετακίνηση των πολιτών, οχημάτων και φορτίων προς αμφότερες τις κατευθύνσεις μέσω του διαδρόμου του Λατσίν. Εάν δεν σταματήσει αμέσως η προκλητική αυτή κίνηση, το Αζερμπαϊτζάν θα προκαλέσει αναπόφευκτα ανθρωπιστική κρίση και θα υπονομεύσει την εύθραστη ειρήνη στην περιοχή. Σας καλούμε να υπογράψετε τη διακήρυξη φιλίας και αλληλεγγύης και να στηρίξετε τη δημιουργία του κύκλου φιλίας Ελλήνων πολιτών με το λαό του Αρτσάχ, πιστεύοντας στην προώθηση των σχέσεων φιλίας και αλληλεγγύης μεταξύ των δύο λαών. Αθήνα, 2 Φεβρουαρίου του 2023. Θεώρησα λοιπόν υποχρέωσή μου να αναγνώσω αυτό το κείμενο και να δείξουμε την αλληλεγγύη μας όσο μπορούμε και όπως μπορούμε, να υψώσουμε τη φωνή μας, να ζητήσουμε και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να αναφέρονται στο θέμα, να ασκηθεί πίεση στο Αζερβαϊτζάν και στην Τουρκία, γιατί και η Τουρκία βρίσκεται από πίσω, για να αρθεί αυτός ο απάνθρωπος αποκλεισμός, που στην ουσία είναι μια διαδικασία εθνοκάθαρσης. Λοιπόν, να πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Έχει περάσει και ο χρόνος. Λοιπόν, το τελευταίο θέμα ποιο είναι? Είχα προγραμματίσει να κάνω ένα άλλο σούπερ θέμα, έφυγε ο χρόνος, θα το αφήσουμε για αύριο, δεν είναι επίγον. Λοιπόν, το ζήτημα λοιπόν, το τελευταίο θέμα έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζουν τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης τις εξελίξεις στην Τουρκία. Ακούστε. Αντιλαμβάνομαι, ξέρετε, όλες τις τηλεοράσεις έχουν μια αγωνία στα προγράμματα που κάνουν να δουν την άλλη μέρα το πρωί, αναλεπτό δείχνει την τηλεθέαση. Και όταν βλέπεις ότι όταν δείχνεις Ερντογάν ανεβαίνει η τηλεθέαση, έχουν πέσει σε αυτή την παγίδα μερικοί. Εγώ δεν βάλω εναντίον κανενός, προσέξτε. Εναντίον κανενός. Έχουν πέσει σε αυτή την παγίδα, σου λέει δείξε Ερντογάν να πάρουμε τηλεθέαση. Και τι κάνουν λοιπόν? Δείχνουν τον Ερντογάν πότε πήγε να φάει, πότε πήγε να πιει, πότε πήγε δεν ξέρω εγώ τι άλλο, να τραγουδάει, να μοιράζει τσάγια, να μιλάει, δεν είναι. Και ποιο είναι το πρόβλημα? Γιατί μερικές φορές αυτά έχουν και πλάκα να τα βλέπεις. Ότι όταν λέει κάποια πράγματα και τα παρουσιάζουν και με ένταση και φοβάται και ο κόσμος, όλη αυτή την κατάσταση τη μεταδίδει εδώ η πρεσβεία, αλλά και από την Τουρκία τα παρακολουθούν, τον τρόπο με τον οποίο καλύπτουν οι τηλεοράσεις, τα ραδιόφωνα και οι εφημερίδες, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τις δηλώσεις Ερντογάν και τις παραστάσεις, τις δίνουν στο Σαράι στον Ερντογάν, διαβάζει και λέει «Α, φοβούνται οι Έλληνες, καλά, να δεις την άλλη φορά τι θα τους πω». Και έτσι γίνεται μια αυτοτροφοδοτούμενη ιστορία. Πιο πολλά Ερντογάν, ανεβάζουμε τους τόνους εμείς. Πιο πολλά και στο τέλος τι κάνουμε? Προπαγάνδα και ψυχολογικό πόλεμο στον ελληνικό λαό μου. Τα λέει ο κόσμος στον δρόμο αυτά, δεν τα λέω, δεν τα βγάζω από το κεφάλι μου. Λοιπόν, σταματήστε αυτή την ιστορία. Σταματήστε αυτή την ιστορία. Δεν λέω, εντάξει, καλή είναι η τηλεθέαση, βρείτε και άλλους τρόπους. Αλλά πείτε, παρουσιάστε με γράμματα τι είπε ο Ερντογάν, και δεν είναι μόνο αυτό. Όταν δείχνεις όλες τις εικόνες τον ίδιο, είναι και όλες οι τουρκικές σημαίες. Βάλαμε στα σπίτια μας. Στο τέλος τι θα γίνουμε όλοι ραγιάδες? Σταματήστε αυτή την ιστορία. Πείτε την είδηση. Να την πει ο τηλεπαρουσιαστής ποιος είναι αυτός, είπε αυτά και αυτά και αυτά. Γράψτε την και στον τοίχο και στο τέλος βάλτε μερικά δευτερόλεπτα και το πρόσωπό του να λέει δύο λόγια. Όχι ακριβή μετάφραση τι είπε το 1/4 Ερντογάν ή ακάρι τον οποιονδήποτε. Είναι λάθος αυτό. Δεν ξέρω, ενώστε τη φωνή, κόσμια, όλοι, σταδιακά αυτό να ελωτωθεί και να γίνουμε ένα κανονικό τηλεοπτικό περιβάλλον. Δεν πάει άλλο. Το σύριαλ Ερντογάν, δηλαδή επειδή πουλάει, πρέπει να κάνουμε προπαγάνδα στον ίδιο μας το λαό. Έλεος. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Σήμερα, όπως είπαμε, είναι Σάββατο. Προετοιμάζουμε την εκδήλωση του Σταύρου, κάνουμε κινητοποίηση, ζητάμε και τη βοήθειά σας. Την Τετάρτη 6.30 ώρα, Τετάρτη 8 Φεβρουαρίου στις 6.30 ώρα στην πλατεία Καρίτσι, στην αίθουσα του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός με 2 σίγμα, σας καλούμε να έρθετε να παρακολουθήσετε την παρουσίαση του βιβλίου του Σταύρου. Θα παρουσιάσουν εκτός από τον συγγραφέα, το βιβλίο είναι αυτό που βλέπετε πίσω, το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Είναι οι 3 μείζονες κρίσεις, χώρα, σεισμίκ και ήμια. Μεγάλη δουλειά, είναι 650 σελίδες, 700 πόσο. Θα μιλήσουν ο πρέσβης ο Εφαντής, ο πρέσβης ο κύριος Καραγιάννης και η ακαδημαϊκός από την Κύπρο η Αναστασιάδου.
Λοιπόν, σας περιμένουμε, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.